Από άλλο. Ξεκινά. Hi guys. Future Force here. Είμαστε στον αναστημένο κόσμο το βράδυ. Είναι αρτισμένος γιατί απλά και κομμύλω. Εδώ με τον παππούς. Με τον παππούς. This is the third time we tried it. Yeah. Κόλλο με νέμε. Nice page. Να αρχίσω να φλερτάρω με την τέτοια, με την κάμερα. Όχι, γιατί υποτίθεται τώρα μπες στα τραβάμε για τα δύο κόσμους. Τώρα αρχίσεις και φλετάρεις, θα τους πορώσεις όλους, η ομορφιά σου και η γλυκιά φωνούλα σου. Που λες αύριο θα διαβάσεις, Ναι, αμέ. Γιατί εγώ σήμερα σκοτώθηκα στο διάβασμα. Γύρισα από την κάισα και άρχισα να διαβάζω τα εφέκτα των καρτών που πήρα. Εγώ γιατί έβαλα στο άλλο. Εδώ πέρα αυτό το μόνο και σας, this is fresh. Jaguar. Jaguar. Δεν θα βάζω καλή. Θα παίζω ειλικρινά με αυτό το βάζω. Τελείω ρε Μαρή. Αϊ μπορεί κουλή. Δεν θα βάζω ξύλι. Προχώρα ρε. Έχει κάνει που κάνανε στην κάμερα. Ποια κάμερα, κινητό βλακίες είναι. Υπέροχο. Κάτσε εδώ και αυτή Να την μου σελίδα θυμίσεις του. τι πει, τι έδωσε και τον Γκάγκο πάντως. Άμα θυμηθώ θα σου πω ρε βλάκα, έκανα τόσο... Black Girls Ultimate. Έκανα τόσες ανταλλαγές σήμερα. Σαν Ultimate το έχω πει. Κάισα μπαρουσίου σήμερα, καλά ήταν μπορεί, εντάξει. Ναι, μάλλον εντάξει. Αν εξαιρέσεις το λίγο μικρό χώρο που υπάρχει μέσα. Από κάτω γίνεται της πουτάνας. Χαίστηκα τι γίνεται από κάτω, εντάξει. Δεν το έχεις δει από κάτω, το δίπλα. Από πού το έχεις δει μεγάλη, πού το πήγες, Κάισα Από μπαρουσίου. μια φωτό. Καλά εντάξει εσύ. Χωρίς πλάκα όμως, είναι τέτοιο. Πολύ αστείο. Gold, rare, super. Of this ultra. My mistake. Super, rare. Ωπα ρε φίλε, πώς την πιάσεις έτσι, θα τη διαλύσεις δηλαδή. Armageddon Night Rare, εδώ. Τώρα έχω πάει από την άλλη άσχημα. Μη σου πάρει από την άλλη. Overload Fusion. Overload Fusion. Nice. Wafflemans. Wafflemans. Τους έχεις βάλει και τους δύο φαντάζομαι, ξέρετε. Όχι, έναν έχω ρε. Καλά σε όπως πεις καθόλου έχεις να παίξεις με το elemental, Δεν είμαι σίγουρος. Ναι, εγώ δεν τον καταλήγω ποτέ τον Gladiator Best. Ποιος άχρηστος ήθελε drill sync. Πλάκα, φαντάσου να μας παρακολουθεί τώρα. Καλά θα δω μετά τι κάνει. Άφησε να κάνω τι κάνει. Έλα βάλ' τον μέσα τώρα. Εντάξει, θα ανοίξει μετά το άλμπομ να δεις. Πω. System down. Εντάξει, παιδί, μην το παρεξηγείτε. Το δίνεις αυτό. Τι είναι αυτό. Σου δίνει το κόμμα να μου θες. Μην είσαι τόσο ανοιχτό. Έλα, λάβανε γιατί το θέλω να είναι γελιστερό για το Django Debris. Ωραία, εντάξει, θα πάρω κάτι από το άλμπομ. Τραγκοέντια ίσως. Κάτσε ρε, δεν είδαμε καθόλου τη σελίδα να πούμε. Παιδιά, εσείς είδατε τίποτα. Η Τραγκόρια είναι για το contest λοιπόν. Α, ναι, το ξέχασα, συνέχισε. Για το contest, θα την πάρει ο δεύτερος μαλάκας. Φτάνει ρε φίλε, εντάξει. Κάτσε, είμαστε ακόμα στο... Είμαστε ακόμα στο άλμπομ του Κούκλου. Αχ, Συνέχισε. και αυτό δικό μου είναι. Μόνο δεν είχα ένα. Εντάξει, τελείωνε. Φίλε, όταν σου λέω να γυρνάς, τι γυρνάς, να μας πας τα νεύρα θες δηλαδή, έτσι. Επίτηδες το κάνεις. Συνέχισε. Φτάσαμε τελευταία σελίδα. Κούτσα. Πω τα πήρα τώρα. Τελείωνε. Δεν είχε τίποτα ενδιαφέρον. Black Winger Monster Ultimate First. Όχι, συγγνώμη, νομίζω ότι είχε και από εκεί. Ρε, αυτές τις μαλακίες είχαν. Δεν με νοιάζει. Γιατί εδώ πέρα δεν θα μοιάζει. Ultimate Rare First Edition. First. Unlimited. 2 Gores. Secrets. Document War Arms. Super. This Super Solar. Super Gaia. Super Reincarnation. Ultimate Maximus. This Not for Trade. Ποιος χαντές. Yes. Τελικά θα το δώσω και το γύφτο. Δικό σου το άλμπουμ. Τώρα που τις περνάς γρήγορα, τι χαίστηκα εγώ. Συνέχισε. Λοιπόν, να κάνω... Συγγνώμη, Μότζα, γιατί τον άνοιξες, τον πήρες. Δεύτερο. Είσαι ηλίθιος να πάρω Μότζα. Είπα και εγώ. Τον έχω εδώ κάτι χρόνια. Από τότε που είχες πάρει το κουτάκι με τον Result Mode. Τελικά να το φτιάξει το Cyber. Μπορεί να σίγουρες. Δεν συνέχισε. Έχεις honest. Έχω. Α, δεν ξέρω.
Μόνο για Master και άμα θες. Καλά, εντάξει, και κατάλαβα. Θα κάνω μια υποχώρηση εκεί, εντάξει. Γιατί δεν σε πάει πολύ. Μήπως δεν υπάρχει κάτι άλλο. Εντάξει, θα πάρω κανένα μικρό, κάτι μικρό. Όχι εσύ, κάνω Dark Strike Fighter. Α, εντάξει. Μήπως θα σας δώσω δεσμό, Όχι μωρέ, ας τους κράτω, τους πω εδώ πάει για τίποτα άλλο. Άμα θες εκείνο το super, εκείνο το super, το τέτοιο, πώς το λένε αυτό, Ρε που είναι Descendant, ρε. Το ψηλό. Κάτσε να θυμηθώ που τον έβαλα. Δεν με νοιάζει, τι θα... Κάτσε, πήγα να δώσω Descendant και τι άλλο πήγε ζήτησε. Ποιος? Ο τελευταίος που θέλω Royal Oppression. Δεν ξέρω. Αυτός ο τελευταίος με το Monster. Δεν θυμάμαι τώρα. Η φίλη Descendant. Κατά το πάρω εδώ να μου. Έλα, τι θα δεις μετά ρε, να τελειώσω. Α, και σβόη. Α. Χάθηκε Descendant. Μήπως εδώ πάει Descendant, παιδιά. Σε καλιά από πίσω θα το ρίξεις πάλι μπορεί. Ναι, αυτό το λάβω αυτό. Καλά, αλλά μην έβαλα αυτό. Πάω ένα αποσταράκι από εδώ και να ανοίξω. Αυτό τώρα πώς βρέθηκε εδώ? Άρα ναι. Το άνοιξε σήμερα. Ναι, το άνοιξε σήμερα, αλλά δεν έχει μια dark. Και έχω κι άλλο ένα τέτοιο γύφτο. Πού είναι? Πού να ξέρω ρε φίλε. Νάτος. Εν τω μεταξύ κοιτάς πάνω αυτή τη σελίδα. Αυτές τις είδαμε πριν όμως. Α, ναι, σίγουρα. Εδώ δεν τις έχουμε έτσι. Google. Πες το. Εξξέρο Γκάρσον. Ωραίες. Πώς βρέθηκε και αυτό εδώ? Not for the Red. Τι είναι αυτό? Future Fusion. Α, το Τις Future. Commons δεν τις δέχω. Εντάξει, Commons, έλα σε ένα γρήγορα. Έχει αδειάσει λίγο γιατί γι' αυτό. Γιατί άλλο. Δεν περίμενα να φύγουν έτσι Commons δηλαδή. Για πλάκα τις έβαλα. Ενώ τα μασίνα εδώ έτσι. Έμειναν. Τσάκα τσάκα. Δικό σου νομίζω. Α, Spirit Reaper. Μισό λίγο. Τι, ο Spirit Reaper τι? Για το gadget τώρα μου ήρθε. Ένα λεπτό. Τον πήρε και έφυγε. Τώρα στο deck. Οκ. Κάτσε συνεχίσω εγώ γιατί είσαι λίγο. Οκ, τον έβαλα στο deck. Where are we? Where were we? Where? Αυτή γιατί την πήγες πίσω? Τι σελίδα? Το βρήκες λέει. Οκ, εντάξει. Το δάχτυλο, το πέρσι! Δεν το έβαλα ρε. Το έβαλες, δεν το βλέπω ρε. Κάποιος το βέξει λίγο πέρα. Εδώ πέρα έχει καθιές. Τι έκανες όταν έτρωγες, το έτρωγες? Όχι ρε, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό πρωί το έχει. Τέλος. Ξέρω. After of the week δεν έχω ανεβάσουμε. Δεν πειράζει, πέρασε. Also, that was the update ρεύανε. Οκ, δεν εδώ... Τι είναι αυτό που τρώω? Ξέρω. Πού λέχει στο στόμα μου? Και το εξαφανίστηκε. Έλα, οκ, εντάξει. Κατάπια πέρα. You get the first here. Good, okay, bye bye. Peace. Enter to the content. Ρε, το έχει στο δάχτυλο ρε. Είναι μες στη μέση. Πώς κατέβηκα? Το βλέπω ρε. Ωραία φίλε, κοίτα εδώ τι γίνεται. Τι έχει? Την επόμενη φορά θα τραβήξεις εσύ ρε φίλε. Να το βρήκα. Α, είναι από τη μνήμη μου. Πάλι το βάλει μπροστά. Εδώ είναι τώρα. Ήτανε, σου ξέφυγε λίγο, πήγε έτσι. Λοιπόν, ok, so bye bye. Εσύ δεν βάζεις τα δάχτυλά σου, ολόκληρο το χέρι είναι πάρει. Bye, ρε. Bye.